Για εμάς έχει πολύ μεγάλη αξία και η συμμετοχή στο διαγωνισμό 3 ειδικών σχολείων. Οι μαθήτριες, οι μαθητές και οι καθηγητές των οποίων απέδειξαν ότι η θέληση για να φτιάξουν τη δική τους συντακτική ομάδα και να ζήσουν την εμπειρία τους γέμισε ενθουσιασμό και τους δίδαξε πολλά, όπως μας το λένε οι ίδιοι. Τις τιμητικές αυτές διακρίσεις, το Ειδικό Γενικό Λύκειο Αθηνών, ενιαίο Ειδικό Επαγγελματικό Γυμνάσιο Λύκειο Πειραιά, ενιαίο Ειδικό Επαγγελματικό Γυμνάσιο Λύκειο Πεύκων Θεσσαλονίκης και το Λύκειο Κατιπούναν Φιλιππίνων, θα απονείμει ο Γενικός Διευθυντής Ειδήσεων και Ενημέρωσης του ΜΕΓΑ, ο κύριος Σταμάτης Μαλέλης, ο οποίος είναι εδώ μαζί μας και υπηρετεί για χρόνια τη μάχη με δημοσιογραφία και συνεχίζει να διδάσκει τα μυστικά της δημοσιογραφίας. Καταρχήν, συγχαρητήρια σε όλους, κυρίως βεβαίως στους μαθητές, βεβαίως την κυρία Υψηλάντη, τόσα πολλά έκανε για αυτή την υπέροχη εκδήλωση. Θέλω να σας πω μία μόνο κουβέντα, ότι η δημοσιογραφία ξεκινάει από μια απλή ερώτηση. Τι συμβαίνει και γιατί. Από τη στιγμή που αρχίζουμε και το ψάχνουμε και το διασταυρώνουμε, έχουμε τελικά την είδηση. Η πεμπτουσία όμως δημοσιογραφίας, και να το ξέρετε όλοι σας, ίσως να το είδατε και τα πρώτα σας γραπτά, είναι η αλήθεια. Όσο επίπονη και να είναι, όσο δύσκολη και να είναι, να ψάχνετε πάντοτε την αλήθεια. Μία μόνο κουβέντα. Να λέτε την αλήθεια, ακόμα και αν η φωνή σας τρέμει. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλούμε οι εκπρόσωποι, οι καθηγητές, οι μαθήτριες και οι μαθητές των ειδικών σχολείων να ανέβουν στη σκηνή για να παραλάβουν τις τιμητικές τους διακρίσεις. Θα κάνουμε την αρχή με το Ειδικό Γενικό Λύκειο Αθηνών και την εκπαιδευτικό κυρία Μαριάννα Φίτσι. Θα ακολουθεί το ενιαίο Ειδικό Επαγγελματικό Γυμνάσιο Λύκειο Πειραιά με την εκπρόσωπο εκπαιδευτικό κυρία Κατερίνα Τσούτσα. Πολλά συγχαρητήρια. Σας ευχαριστούμε πολύ. Τώρα, η διεύθυνση του ενιαίου Ειδικού Επαγγελματικού Γυμνασίου Λυκείου Πεύκων, που λόγω απόστασης δεν μπόρεσαν να είναι μαζί μας, έστειλαν το δικό τους ευχαριστήριο μήνυμα και αναφέρουν στο μήνυμά τους, μεταξύ άλλων, η διάκρισή μας γεμίζει χαρά, αλλά και ευθύνη. Ευθύνη να συνεχίσουμε να στηρίζουμε τη μαθητική έκφραση και τη δημιουργική δημοσιογραφία. Και το βραβείο αυτό θα παραλάβει η κυρία Μάρνη Παπαματθέου ως εκπρόσωπος της Alter Ego Media για λογαριασμό των νικητών. Εκεί. Ευχαριστούμε.